kitchen, κουζίνα, refrigerator, ψυγείο, stove, κουζίνα, oven, φούρνος, microwave, φούρνος μικροκυμάτων, sink, νεροχύτης, dishwasher, πλυντήριο πιάτων, kettle, βραστήρας, toaster, τοστιέρα, blender, μπλέντερ, cabinet, ντουλάπι, countertop, πάγκος, plate, πιάτο, bowl, μπολ, cup, φλιτζάνι, glass, ποτήρι, mug, κούπα, knife, μαχαίρι, fork, πυρούνι, spoon, κουτάλι, pan, τηγάνι, pot, κατσαρόλα, cutting board, επιφάνεια κοπής, salt, αλάτι, pepper, πιπέρι, sugar, ζάχαρη, food, φαγητό, water, νερό, tea, τσάι, coffee, καφές, κουζίνα, kitchen, ψυγείο, refrigerator, κουζίνα, stove, φούρνος, oven, φούρνος μικροκυμάτων, microwave, νεροχύτης, sink, πλυντήριο πιάτων, dishwasher, βραστήρας, kettle, τοστιέρα, toaster, μπλέντερ, blender, ντουλάπι,
cabinet, πάγκος, countertop, πιάτο, plate, μπολ, bowl, φλιτζάνι, cup, ποτήρι, glass, κούπα, mug, μαχαίρι, knife, πυρούνι, fork, κουτάλι, spoon, τηγάνι, pan, κατσαρόλα, pot, επιφάνεια κοπής, cutting board, αλάτι, salt, πιπέρι, pepper, ζάχαρη, sugar, φαγητό, food, νερό, water, τσάι, tea, καφές, coffee,